Καλησπέρα, αυτό είναι το βιντεάκι μου για τον διαγωνισμό. Ονομάζεται Double Magic και ας ξεκινήσουμε. Ωραία, ονομάζεται Double Magic, έχω γράψει δύο Magic στη μεριά της τράπουλας και θα ήθελα να μου πείτε stop που θέλετε. Stop. Ωραία, αυτό είναι το φίλο σας. Το βλέπετε. Ναι. Ωραία, εντάξει. Ας τα αφήσουμε εκεί πέρα. Τώρα ας κόψουμε την τράπουλα σε δύο κομμάτια και ας ανακατεύσουμε. Έτσι όπως μπορείτε να δείτε, με μια μαγική κίνηση, το Magic έχει γίνει ένα. Και όχι μόνο αυτό, αλλά με ένα φαν. Θέλετε να μου πείτε ποιο ήταν το φίλο σας καταρχάς? Το 7 καρδιά. 7 γαδιά, 7 κούπα. Αυτό ήταν το κόλπο μου, πολύ σύντομο και ευχαριστώ πάρα πολύ.